Καλησπέρα, Θεοδωρός Μπούσουλας είναι το όνομά μου. Είμαι NLP coach και βοηθάω ανθρώπους, κυρίως άνδρες σαν εμένα, να δημιουργήσουν τη ζωή των ονείρων τους. Σε ευχαριστώ που είσαι εδώ πέρα σε αυτή τη σειρά μαθημάτων και έχεις τη δυνατότητα να την παρακολουθήσεις για να μπορέσεις και εσύ αντίστοιχα να δημιουργήσεις τη ζωή των ονείρων σου και να πετύχεις τους στόχους σου. Μπορεί αυτή τη στιγμή η ζωή σου να μην είναι ιδανική. Να μην είναι αυτή που θέλεις, να μην ζεις το όνειρό σου και να έχεις συμβιβαστεί με κάτι λιγότερο από αυτό που πραγματικά αξίζεις. Και καταλαβαίνω πώς ακριβώς νιώθεις. Γιατί κάποτε, πριν λίγα χρόνια, ήμουνα και εγώ έτσι ακριβώς όπως είσαι εσύ αυτή τη στιγμή. Ήμουν από τους ανθρώπους όπου για χρόνια στο σχολείο δεχόμουν bullying και κατηγορούσα πάντα τους άλλους. Οι άλλοι φταίνε, οι άλλοι μου κάνουνε το bullying. Εγώ είμαι το θύμα, δεν μπορούσα να κάνω κάτι για να αλλάξω τη ζωή μου. Και αυτό με έχει φτάσει σε ένα σημείο όπου όχι απλά μισούσα τη ζωή μου, μισούσα τον ίδιο μου τον εαυτό. Θέλω να ξέρεις ότι υπάρχει λύση. Μπορείς να φτιάξεις τη ζωή των ονείρων σου και κατ' επέκταση να δημιουργήσεις τον εαυτό που θέλεις. Φαντάσου δηλαδή λίγο τη ζωή σου. Πώς θα ήταν αν μπορούσες να πατήσεις τα πόδια σου γερά, να είσαι ο κύριος του εαυτού σου, να είσαι αρκετή δύναμη για να τα απεξέλθεις σε κάθε δυσκολία που σου εμφανίζει η ζωή. Γιατί η ζωή εμφανίζει δυσκολίες. Το θέμα είναι εσύ τι κάνεις με αυτές. Βγαίνεις πιο δυνατός ή τις αφήνεις να σε ρίχνουνε. Φαντάσου τον εαυτό σου να είσαι από τους ανθρώπους όπου θα είναι αρεστός στον κοινωνικό του κύκλο, που θα είναι αρεστός στους ανθρώπους και θα τον εμπιστεύονται. Θα μπορούν οι άνθρωποι να στηριχτούν πάνω σου επειδή εσύ είσαι ήδη αρκετά δυνατός για να το κάνεις αυτό. Κάνε εικόνα τη ζωή σου πώς θα είναι από τη στιγμή που θα μπορείς με όλη τη δύναμη που έχεις κάθε μέρα να εξελίσσεσαι και κάθε μέρα να γίνεσαι όλο και πιο δυνατός. Και τέλος, ίσως και το πιο σημαντικό απ' όλα, φαντάσου πώς θα είναι η ζωή σου από τη στιγμή που θα μπορείς να πετύχεις κάθε σου στόχο, κάθε σου όνειρο, καθώς θα έχεις και τις γνώσεις και τις δεξιότητες και το κίνητρο για να τις πετύχεις. Αν όμως αυτή τη στιγμή είσαι από τους ανθρώπους όπου δεν βαστάνε γερά στα πόδια τους, δεν είναι αρκετά δυνατοί για να αντιμετωπίσουν τις δυσκολίες που φέρνει η ζωή. Αν πιστεύεις ότι το παρελθόν καθορίζει το μέλλον, δεν θα μπορέσεις να καταφέρεις τίποτα στη ζωή σου. Δεν θα μπορέσεις να πετύχεις τους στόχους σου, δεν θα μπορέσεις να δημιουργήσεις τη ζωή των ονείρων σου, δεν θα μπορέσεις να γίνεις η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου, να είσαι αυτός ο δυνατός άνθρωπος όπου καταφέρνει και αντιμετωπίζει τις δυσκολίες, θα είσαι ένα έρμεο των συνθηκών που σου εμφανίζει η ζωή. Κανένας δεν θα μπορεί να στηριχτεί πάνω σου, ούτε καν ο ίδιος ο εαυτός εννοείται, δεν θα είσαι αρκετά δυνατός για να κάνεις τίποτα και να το πω πιο απλά, θα συνεχίσεις να ζεις μία ζωή όπου όχι απλά δεν σου αρέσει, αλλά τη μισείς και κατ' επέκταση αυτό θα οδηγήσει στο να είσαι ένας άνθρωπος όπου μισεί τον εαυτό του. Αν είσαι λοιπόν σε αυτή την κατάσταση, θέλω να ξέρεις ότι υπάρχει λύση. Θα σου αποκαλύψω ένα μυστικό, μια διαδικασία, την οποία ακολούθησα εγώ για να χτίσω μια ζωή που μου αρέσει και κυρίως να δημιουργήσω έναν εαυτό που μου αρέσει. Να είμαι ικανοποιημένος με τον εαυτό μου και να νιώθω ότι ναι, αξίζω όλα αυτά που έχω πετύχει και όλα αυτά που θα πετύχω στην πορεία. Θα δούμε σε αυτό το βίντεο το πρώτο μέρος, όπου έχει να κάνει με το πώς να αναγνωρίσεις τις αξίες σου. Στο δεύτερο μέρος της διαδικασίας θα δούμε πώς να εφαρμόσεις αυτές τις αξίες
σε κάθε τομέα της ζωής σου, ορίζοντας κάποιον στόχο για τον καθένα από αυτούς. Και ύστερα, στο τρίτο μέρος της διαδικασίας, θα δούμε πώς να βγάλεις ένα πλάνο δράσης για να πετύχεις με εγγυημένα αποτελέσματα τους στόχους σου. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε το πρώτο μέρος. Το πώς μπορείς να ξεκαθαρίσεις τις αξίες σου, αλλά και τις αντιαξίες σου. Δηλαδή, τι είναι αυτά τα δύο? Ο άνθρωπος έχει δύο κινητήρες δυνάμεις. Είτε θέλει να κινείται προς μία κατεύθυνση, είτε θέλει να αποφύγει μία κατεύθυνση. Οπότε, αν έχουμε ξεκάθαρες τις αξίες μας και αρχίσουμε να κινούμαστε προς αυτές, θα ζήσουμε μία πιο χαρούμενη ζωή. Μία ζωή όπου θα μας αρέσει, θα γουστάρουμε να ζούμε αυτή τη ζωή και θα γουστάρουμε να είμαστε ο άνθρωπος που διανύει αυτό το ταξίδι σε αυτή τη ζωή. Από την άλλη, οι αντιαξίες είναι όταν προσπαθούμε να αποφύγουμε κάτι που δεν θέλουμε. Αν, για παράδειγμα, δεν θέλω μία λυπημένη ζωή, δεν θέλω να ζω μία ζωή όπου μισώ τον εαυτό μου, θα πρέπει να έχω ξεκάθαρες τις αντιαξίες μου, το τι ακριβώς δεν θέλω σε αυτή τη ζωή, για να ξέρω οι πράξεις μου να είναι μακριά από εκεί. Οι πράξεις μου να με οδηγούν προς τα εκεί που θέλω και όχι προς τα εκεί που δεν θέλω. Και σήμερα, σε αυτό το βίντεο, θα δεις τον τρόπο να το κάνεις και εσύ. Και αυτό θα σε βοηθήσει να πετύχεις τους στόχους σου. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το πρώτο μέρος της άσκησης. Ελπίζω να έχεις ήδη τετράδιο και στυλό. Αν δεν έχεις, καλό είναι να πατήσεις παύση σε αυτό το βίντεο και να πάρεις ένα τετράδιο και ένα στυλό και να γράψεις. Γιατί είναι πολύ σημαντικό για σένα. Το πρώτο μέρος της άσκησης λοιπόν είναι να γράψεις σε αυτό το χαρτί τα 10 σημαντικότερα πράγματα για σένα. Τι είναι σημαντικό για σένα? Ποιες αρετές, ποιες ποιότητες, ποια χαρακτηριστικά είναι σημαντικά για εσένα? Μπορεί να είναι η ελευθερία. Να θέλεις να είσαι ελεύθερος, να κινείσαι προς τα εκεί. Μπορεί να είναι η ευτυχία. Να θέλεις να νιώθεις χαρά συνεχώς. Μπορεί να είναι το επαγγελματικό κύρος. Να είναι σημαντικό για εσένα να έχεις ένα κύρος στα επαγγελματικά σου και οι άνθρωποι που συνεργάζεσαι να σε σέβονται και να σε εκτιμούν. Πάτα λοιπόν παύση σε αυτό το βίντεο ξανά και γράψε ποιες είναι οι 10 σημαντικότερες αξίες στη ζωή σου. Και αφού λοιπόν έχεις γράψει ήδη ποιες είναι αυτές οι 10 αξίες, θα χρειαστεί να κάνεις το εξής. Στην κάθε αξία από αυτές, βάλε έναν 100% υποκειμενικό ορισμό για το τι σημαίνει η κάθε αξία αυτή για εσένα. Τι σημαίνει για εσένα ελευθερία? Τι σημαίνει για σένα ευτυχία? Τι σημαίνει αγάπη? Τι σημαίνει κύρος? Τι σημαίνουν όλα αυτά για εσένα? Γράψε έναν υποκειμενικό ορισμό για την κάθε μία αξία ξεχωριστά. Για να είναι πιο ξεκάθαρο το τι ακριβώς θέλεις. Το τι ακριβώς είναι σημαντικό για εσένα. Πάτα λοιπόν παύση σε αυτό το βίντεο και γράψε τους ορισμούς σου. Και τώρα που έχετε ξεκάθαρο στο μυαλό σας και στο χαρτί σας τι είναι σημαντικό για εσάς και τι ακριβώς είναι αυτό, βάλτε τα σε μία σειρά προτεραιότητας. Τι είναι το πιο σημαντικό? Ποιο είναι το δεύτερο? Ποιο είναι το τρίτο? Και πάει λέγοντας. Και για να κάνεις πιο εύκολη αυτή την άσκηση, μπορείς να το κάνεις ως εξής. Αν στο παράδειγμα που θέσαμε έχεις ελευθερία, ευτυχία, κύρος και αγάπη ως τις 4 πρώτες αξίες σου, κάνε ελευθερία προτιμώ ή ευτυχία? Ελευθερία. Ελευθερία ή αγάπη? Αγάπη. Ελευθερία ή κύρος? Ελευθερία. Και μετά περάσει στο δεύτερο. Ευτυχία ή αγάπη? Και συνέχισε έτσι. Συνέχισε το ένα μετά το άλλο και βάζει ένα τσεκ, ας πούμε, σε αυτό που είναι πιο σημαντικό. Και αυτό που έχει τα περισσότερα τσεκ είναι το πιο σημαντικό.
Και όσο λιγοστεύουν τα τσεκ, είναι αυτονόητο ότι κατεβαίνει στο αξιακό σου σύστημα. Οπότε, πάτα παύση και κάνε και αυτό το μέρος της άσκησης. Βρες ποια είναι η σειρά των προτεραιοτήτων σου. Η σειρά όπου οι αξίες σου είναι πιο σημαντικές. Αφού έχουμε λοιπόν ξεκαθαρίσει ποιες είναι οι αξίες σου, το επόμενο σημαντικό βήμα είναι να ξεκαθαρίσουμε τις αντιαξίες σου με την ίδια ακριβώς διαδικασία. Γράψε λοιπόν ποια είναι τα 10 πράγματα, χαρακτηριστικά, ποιότητες, ό,τι θέλεις, όπου οπωσδήποτε θέλεις να αποφύγεις από τη ζωή σου. Για παράδειγμα, αν μία από τις αντιαξίες σου είναι η απελπισία, δεν θέλεις με τίποτα στη ζωή σου να νιώθεις πως δεν υπάρχει ελπίδα και ότι δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο, κάτι καλύτερο, είναι μία από τις αντιαξίες σου, λοιπόν, που θέλεις να αποφύγεις. Κάποιες άλλες συχνές αντιαξίες που έχουν οι άνθρωποι είναι ο φόβος του να βγουν εκτός ελέγχου, το να μην μπορούν να ελέγξουν τον εαυτό τους. Μπορεί μία από τις αντιαξίες σου να είναι η αλαζονία ή η ταπεινότητα, το άλλο άκρο. Πάτα παύση λοιπόν σε αυτό το βίντεο και γράψε ποιες είναι οι 10 βασικότερες αντιαξίες σου. Τι είναι αυτό που θέλεις οπωσδήποτε να αποφύγεις στη ζωή σου. Αφού λοιπόν έχεις γράψει ποιες είναι οι 10 αντιαξίες σου, γράψε έναν 100% υποκειμενικό ορισμό για το τι σημαίνει αυτή η αντιαξία για σένα. Τι σημαίνει για σένα αλαζονία. Τι σημαίνει ταπεινότητα. Τι σημαίνει το να βγω εκτός ελέγχου. Τι σημαίνει αποτυχία. Γράψε έναν υποκειμενικό ορισμό για το τι σημαίνει για σένα αυτή η αντιαξία. Πάτα παύση λοιπόν στο βίντεο και γράψε. Και τώρα που έχεις γράψει ποιες είναι οι 10 αντιαξίες σου, βάλτε σε μία σειρά προτεραιότητας όπως και πριν, με την ίδια ακριβώς διαδικασία. Γράψε λοιπόν τι θέλεις οπωσδήποτε να αποφύγεις περισσότερο από κάθε τι. Αυτή είναι η πρώτη αντιαξία σου, η πιο σημαντική. Μετά παίρνας στη δεύτερη και τρίτη. Και συνέχισε έτσι μέχρι να ξεκαθαρίσεις τη σειρά προτεραιοτήτων σου. Στείλε μου λοιπόν ερωτήσεις και ένα testimonial να μου πεις πώς σε βοήθησαν αυτές οι αξίες τώρα που τα κάνεις ξεκάθαρα στο μυαλό σου. Και το ερώτημα λοιπόν που προκύπτει είναι «ΟΚ, έκανα ξεκάθαρες αξίες μου, έκανα ξεκάθαρες αντιαξίες μου. Έκανα ξεκάθαρο το προς τα πού θέλω να κινηθώ, έκανα ξεκάθαρο και το τι θέλω να αποφύγω». Το ερώτημα που προκύπτει είναι το «ΟΚ, πώς θα εφαρμόζω αυτά στην καθημερινότητά μου. Πώς μπορώ να εφαρμόσω τις αξίες και τις αντιαξίες μου σε κάθε τομέα της ζωής μου και να πετύχω τους στόχους μου». Αυτό είναι κάτι που θα δούμε στο αυριανό βίντεο. Οπότε μείνε συντονισμένος. Καλή συνέχεια.